Ρε εσύ τι έκαναμε το Σάββατο? Πάμε κάνα σινεμά και κάνα ποτάκι? Χάρισε πάλι τα περσινά αυτός. Σάββατο, πάμε γήπεδο? Όχι ρε φίλε. Ρε εσύ τι σινεμά, τι ποτάκι. Το Σάββατο σου έχω κάτι πολύ καλύτερο. Καλό ρε, για πες. Αυτό το Σάββατο, φίλε, όλα είναι δυτικά, όλα είναι στον Εύωσμο. Λευκή νύχτα, δεν το μάθες. Στον Εύωσμο, στα δυτικά. Έχω ακούσει είναι καλά εκεί, όντως. Φιλέ, τι να σου λέω τώρα, προσφορές να σου φύγει το σαγόνι. Θες λαχιοφόρο αγορά, ηλεκτρικά πατίνια, iPhone. Έχουν φέρει φοβερούς καλλιτέχνες, στα Βέντο ήδη Δάμου, Μελίνα Στανίδου. Αλλά φέτος να δεις ποια έρχεται. Ποια ρε? Φίλε, Eurovision. Κλαβδία! Τι λες ρε φίλε? Παίρνω τώρα τα νύχια να σου πω. Σάββατο πάμε λευκή νύχτα. Από τι ώρα ξεκινάει? Όπως κάθε χρόνο αδερφέ, 6 το απόγευμα με 12 το βράδυ θα γίνει χαμός. Όπο φίλε, πανικός. Έτσι και πρόσεξε, δεν σου είπα το καλύτερο. Για πες. Τι θα έχει επιπλέον στη λαχιοφόρο αγορά? PlayStation 5, πάρ' τους τώρα! Μας έφτιαξες.